Έτοιμες και μ' αρέσουν οι μπαλαρίνες. Αποστόλης και μ' αρέσει να πάω διακοπές. Είμαι η Μαρία και μ' αρέσει να αγκαλιάζω τη μαμά μου. Ο Γιάννης Γιαννακόπουλος και μ' αρέσουν οι τσάντες που με αγούλασαν η μαμά μου και ο μπαμπάς μου. Η Δανάη και μου αρέσει το Ράνιο Τόξ. Είμαι ο Βασίλης και μ' αρέσουν τα αυτοκίνητα αγωνιστικά. Είμαι η Μαρία και μ' αρέσει να πηγαίνω με τη μαμά μου να ψωνίζω. Είμαι ο Χάρης και μ' αρέσει να είμαι χανάρης. Είμαι η Λίδα και μ' αρέσει να χοροπηδάω στο κρεβάτι. Με λένε Στελίνα και μ' αρέσει η κούκλα που έχει μπούκλες. Είμαι ο Αντώνης και μ' αρέσουν να φτιάχνω τα ρομπότ. Εγώ είμαι Αντώνα και αγαπάω τη λουλούζια. Είμαι ο Νικόλας και μ' αρέσει να φτιάχνω σημαίες. Είμαι η Δαμαής και μου αρέσουν οι Μπάρμπι. Είμαι ο Γιάννης και μ' αρέσει να φτιάχνω ρομπότ.